The Miracle of Christmas. Το θαύμα των Χριστουγέννων. Jesus Christ is born again through our hearts. Ο Χριστός γεννιέται ξανά μέσα από τις καρδιές μας. I am love, I am light, I am divine. Είμαι αγάπη, είμαι φως, είμαι ένα θεϊκόν. I am one with my higher self, the Christ self. Είμαι ένα με τον ανώτερο μου εαυτό, τον εν Χριστώ εαυτό. We are beings of light, beings of the stars, beings of the planets, beings of the earth, Mother Earth. Είμαστε όντα φωτός, είμαστε όντα των πλανητών, είμαστε όντα των αστεριών, είμαστε όντα της γης, της μητέρας γης. Ας επιστρέψουμε στην πηγή μας. Ας γίνουμε αγάπη και φως. Ας εκπέμπουμε θεϊκή αγάπη. Let's return to our source. Let's become love and light. Let's shine God's love. Let's remember our truth, the spirit of Christmas, our Christ self. Ας ενθυμηθούμε την αλήθεια μας στο πνεύμα των Χριστουγέννων, τον εν Χριστώ εαυτό μας. Let's return to our Father as one. Ας επιστρέψουμε στον Πατέρα μας σαν ένα. And remain eternally united. Και να είμαστε ενωμένοι αιώνια. Let's surrender to His will. Let's find the paradise in our hearts, His kingdom. Let's bring heaven on earth. Ας παραδοθούμε στο θέλημα Του. Ας ανακαλύψουμε το παράδεισο στις καρδιές μας, το βασίλειο Του. Ας φέρουμε εντός εν ουρανών και επί της γης.
Father, every time I have questioned your love, infinite times I ask for your forgiveness. Every time I have questioned your purity, infinite times I ask for your forgiveness. Every time I was in lack of faith, infinite times I ask for your forgiveness. Every time I felt abandoned by you, infinite times I ask for my return in your love. Πατέρα, για όσες φορές αμφισβήτησα την αγάπη σου, άπειρες φορές ζητάω συγγνώμη. Για όσες φορές δεν πίστεψα στην αγνότητα σου, άπειρες φορές ζητάω συγγνώμη. Για όσες φορές δεν σε πίστεψα, άπειρες φορές ζητάω συγγνώμη. Για όσες φορές ένιωσα ότι με εγκατέλειψες, άπειρες φορές ζητάω να επιστρέψω πίσω κοντά σου. Father, please accept my return and forgiveness. Father, please accept my return and forgive my fall from your love. Father, please accept my return to you and forgive my abandonment. Πατέρα, δέξου την επιστροφή και συγχώρεσαι την πτώση μου. Πατέρα, δέξου την επιστροφή μου και συγχώρεσαι την εγκατάλειψή μου. Πατέρα, δέξου την επιστροφή μου και ας λάμψει παντού η Θεία Χάρη σου. Father, accept my return and let your glory shine everywhere eternally. Higher beings of light, become one with me. Ανώτερα όντα φωτός, γίνετε ένα μαζί μου. Let's open our hearts and find paradise. Ας ανοίξουμε την καρδιά μας ώστε να βρούμε τον παράδεισο. Let's become a chain of love, light, truth, trust, faith, forgiveness and gratitude. Ας γίνουμε μια λυσίδα φωτός, αγάπης, πίστης, εμπιστοσύνης, ευγνωμοσύνης, συγχώρεσης. A chain of the truth. Μια λυσίδα αλήθειας.
Let's become love ourselves. Let's unite our higher self with our human self. Ας γίνουμε αγάπη. Ας ενώσουμε τον ανώτερο μας εαυτό μαζί με το γήινο. Let's become one. Ας γίνουμε ένα. The miracle of life, το θαύμα της ζωής. Being our true self. Being our divine self. Trust, believe it can happen. Να είμαστε ο αληθινός μας εαυτός. Να είμαστε ο ανώτερος μας εαυτός. Εμπιστεύσου. Πίστεψε, γίνει. Ask and you shall receive. Ζήτησε και θα λάβεις. This is the truth, your truth. Αυτή είναι η αλήθεια, η δική σου αλήθεια. This is the spirit of Christmas. Αυτό είναι το πνεύμα των Χριστουγέννων. This is Atlantis. Αυτή είναι η Ατλαντίνα. This is our true existence. Αυτή είναι η αληθινή μας ύπαρξη. I am a divine spirit. I am a miracle of love. Satnam. Είμαι ένα θεϊκόν με το θαύμα της αγάπης. Αλήθεια. Blessed Christmas, ευλογημένα Χριστούγεννα. This is a hymn to God, αυτός είναι ένας ύμνος προς το Θεό. Life is an awakening journey through our hearts. Η ζωή είναι ένα ταξίδι ενθύμησης μέσα από την καρδιά μας. Glory on God, δόξα στο Θεό. I am that I am, είμαι αυτό που είμαι. Merry and blessed Christmas throughout the world. Καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα σε ολόκληρη την πλάση. Eternal gratitude. Αιώνια ευγνωμοσύνη. Namaste.
θα ήθελα να ταξιδέψουμε πίσω στο χρόνο, ώστε να δούμε τι πραγματικά συνέβη στην ανθρωπότητα και γιατί αυτή τη στιγμή έρχεται η αλλαγή στη γη. Θα πάμε στην αρχή της πτώσης. Λεμουρία, Ατλαντίδα. Δύο εξελιγμένοι πολιτισμοί, με τους Ατλάντιους να φτάνουν στη θέωση, να γίνονται έναν, μαζί με αγγέλους, αρχαγγέλους και να δοξολογούν τον Θεό. Κάπου εκεί οι Λεμούριοι άρχισαν να νιώθουν μέσα τους ζήγιαν και κακίαν, το γιατί οι γείτονες τους Ατλάντι έφτασαν τη θέωση και κάποιοι από αυτούς κατάφεραν να φτάσουν στη θέωση και όχι όλοι. Προσέγγισαν τους Ατλάντιους ώστε να ενωθούν, να γίνουν ένα, και οι Ατλάντιοι σαν όντα πέραν της αγάπης και ειρήνης δέχτηκαν στο να καθοδηγήσουν τους Λεμούριους στο πώς θα έφταναν τη θέωση. Και κάπου εκεί το σκοτάδι μπλέχτηκε μαζί με το φως. Κάπου εκεί έγινε η πτώση των πρωτόπλαστων. Κάπου εκεί οι Λεμούριοι ήθελαν να πάρουν την εξουσία στα χέρια τους. Ήθελαν να δείξουν ότι είναι ανώτερα όντα από τους Ατλάντιους. Στην Ατλαντίδα τότε υπήρχε η επιλογή του πολέμου ή της ειρήνης. Και η επιλογή όλων των Ατλάντιων ήταν να εγκαταλείψουν τη γη, να μην πολεμήσουν με τους Λεμούριους και να ξαναέρχονταν στη γη όταν θα ήταν η ώρα να επικρατήσει το φως αιώνια στη γη. Έτσι λοιπόν, την ώρα που οι Λεμούριοι χτυπούσαν τους Ατλάντιους με δικά τους όπλα, οι Ατλάντιοι πήγαν στα βάθη της γης, έκρυψαν κρίσταλλους με ολόκληρη τη γνώση για το πώς σήμερα θα φέρναμε την αλλαγή στην ανθρωπότητα, αφήσαν τα σώματα τους να βγουν πάνω να επιπλέψουν στη θάλασσα και εγκατέλειψαν τα σώματα τους και τα πνεύματα τους πήγαν ψηλά. Και από τότε στη γη αυτή η διαμάχη επικρατεί. Η μάχη καλού κακού, η μάχη φωτός σκοταδιού, και είναι αυτό που βιώνουμε μέχρι σήμερα. Το τι δεν γνωρίζει όμως ολόκληρη η ανθρωπότητα είναι ότι οι Ατλάντιοι τότε, όταν αναδύθηκαν από τη θάλασσα, όταν εγκατέλειψαν τα σώματα τους, τα πνεύματα τους πήγαν σε έναν ιερό χώρο εκεί όπου σχεδίαζαν την αλλαγή της γης, η οποία συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Οι Λεμούριοι είχαν την επιλογή να ακολουθήσουν, είτε να πάνε μαζί με τους Ατλάντιους ώστε να εξελιχθούν κι αυτοί, είτε να μείνουν πίσω και να κατοπτρίζουν το σκοτάδι. Κάποιοι από αυτούς τους Λεμούριους, όπως ο Άνταμαντετέλος, πήγε μαζί με τους Ατλάντιους και άλλοι ακολούθησαν, και κάπου εκεί έγινε η ένωση του φωτός μαζί με το σκοτάδι, το οποίο μετατρέπεται σε φως και ενώνεται με το φως. Και θα έχουμε δύο διαφορετικά στοιχεία, το καθαρό φως και το σκοτάδι. Το τι γινόταν όλους αυτούς τους αιώνες ήταν να προετοιμαζόμαστε σαν ψυχές για αυτή τη στιγμή της αλλαγής στην ανθρωπότητα. Και το ότι χρειάζεται όλοι να ξέρουμε είναι ότι αυτή τη στιγμή έρχεται ο διαχωρισμός. Το φως από το σκοτάδι. Ακριβώς όπως όταν έγινε η πτώση, όταν χάθηκε η Ατλαντίδα και η Λεμουρία, επέλεξαν το φως να φέρει την αλλαγή στη γη. Μέσω όμως του διαχωρισμού. Αυτό που χρειάζεται αυτή τη στιγμή να πάρουμε όλοι μας σαν μάθημα είναι ότι χρειάζεται το σκοτάδι να διαχωριστεί από το φως. Πώς θα γίνει αυτό? Ανακαλύπτοντας όλοι μας τον αληθινό μας εαυτό, πηγαίνοντας μέσα μας να βρούμε εκεί την αληθινή μας ύπαρξη, την αχτίνα φωτός από την οποία προήλθαμε, την αγάπη και το φως. Εμείς χρειάζεται να εκπέμπουμε τη δική μας ενέργεια μπροστά έξω, ώστε να βρεθούμε με άλλους ανθρώπους και να δημιουργήσουμε, να μεγαλώσουμε και να αυξήσουμε την αλυσίδα φωτός στη γη, και μετά ακριβώς όπως έκαναν οι Ατλάντιοι μαζί με τους Λεμούριους, να δώσουμε επιλογή στο σκοτάδι να έρθει μαζί μας ή όχι. Το θα ήθελα εδώ να πω είναι πολλοί εργάτες του φωτός. Θυμούνται, έχουν ενθύμηση από όλα αυτά που λέω αυτή τη στιγμή, καθώς επίσης ίσως θυμάστε ότι ο Άνταμαντετέλος είναι ο αρχιερέας που είναι υπεύθυνος για όλες αυτές τις αλλαγές, και κάποιοι από εμάς δώσαμε την ελεύθερη μας βούληση στον αρχιερέα της τότε Λεμουρίας, αφού ενώθηκε με την Ατλαντίδα, ώστε να δείξουμε την πίστη μας στην ένωση του φωτός, ώστε να δείξουμε ότι
θέλουμε να έρθει αυτή η αλλαγή στη γη και ώστε να ήμασταν κατάλληλα προετοιμασμένοι για αυτήν τη στιγμή στην ανθρωπότητα. Πολλοί εργάτες του φωτός απλά περπατάμε στη γη, είμαστε παρατηρητές, βλέπουμε το σκοτάδι να κινείται και την κατάλληλη στιγμή βάζουμε τη βούλα του φωτός. Αυτό γίνεται αυτή τη στιγμή. Ξεκινάμε να εκπέμπουμε το φως, να εκπέμπουμε την αγάπη, να εκπέμπουμε το πνεύμα των Χριστουγέννων παντού καθημερινά και να δυναμώνουμε και να μεγαλώνουμε την αλυσίδα του φωτός. Η εντολή του Αστάρ είναι διαχωρίστε το φως από το σκοτάδι. Μην πολεμάτε, να είστε σε ειρήνη μέσα σας, ώστε να μπορέσουμε να φέρουμε την αλλαγή στη γη. Τότε επιλέξαμε να φύγουμε από τη γη γιατί γνωρίζαμε ότι δεν θα ερχόταν ειρήνη. Ήρθαν ουράνιοι απεσταλμένοι, όπως ένας από αυτούς είναι ο ίδιος ο Χριστός. Σταυρώθηκαν. Αν σκεφτείτε την πτώση που υπήρχε πάντα στην ανθρωπότητα, ήταν η άνθηση και η πτώση. Λεμουρία Ατλαντίδα, η Σταύρωση του Χριστού, αρχαία Ελλάδα, αρχαία Αίγυπτος, πάντα έχουμε το ίδιο μοτίβο. Η άνθηση και μετά η πτώση. Αυτή τη στιγμή στην ανθρωπότητα δίνεται η εντολή η οποία θα καθαρίσει από τα υποσυνείδητα των ανθρώπων την πτώση. Το τι συνέβηκε τότε. Να προσπαθεί το φως να φέρει μαζί του το σκοτάδι. Το όλον αυτό δημιούργησε την πτώση. Άρα το τι χρειάζεται να κάνετε αυτή τη στιγμή στην ανθρωπότητα είναι να διαχωριστείτε. Να βρείτε τον αληθινό σας εαυτόν και αυτόν να εκπέμπετε προς τα έξω. Και όλα τα υπόλοιπα άστε τα και θα έρθουν όπως πρέπει να έρθουν. Ό,τι είναι να γίνει θα γίνει, ό,τι είναι το θέλημα του Θεού θα έρθει στη γη. This is a start command from the Galactic Federation of Light. Be yourselves, be your truth selves. Shine God's love, shine God's light, and then let the darkness to decide if it will come with you or not. This separation is necessary, so we make the chain of love and light, and the energy of this chain will change the world. So be love, be light, express yourself, give your energy everywhere in the world, and let the darkness alone. Trust yourselves, love yourselves, be the light. Follow the path of light and let the darkness to decide whether it will come with you or no. This is heaven on earth. This is how things happened. This is how things will be here on earth. I am Ashtar Command from the Galactic Federation of Light. Namaste.